μάτια και αρχίζουνε να γελάνε. Εμείς λέμε δεν ξεχνώ και επιμένουμε. Τα χρόνια περνάνε και εμείς περιμένουμε. Να βρουνε λύσεις, πολιτικοί απομιμήσεις, τρέφοντας τον εαυτό μας με ψευδαισθήσεις. Πάντα γυρεύοντας ένα ηγέτη ιδανικό, με υποσχέσεις αβύχιστες σαν το τιτανικό. Μας λένε το καλό μας σε αυτό να δείξουμε. Ακόμα λίγο θα τα κατεβάσουμε, να μας πηδήξουνε. Τι μας λένε, τι θένε, γιατί κλαίνε, τι θένε. Επιτέλους, μήπως αυτή για μας είναι η αρχή του τέλους. Περιμένοντας τους ξένους να μας ελευθερώσουνε. Την ελευθερία στα χέρια να μας δώσουνε. Πόσα χρόνια πρέπει να περάσουν για να καταλάβουμε ότι από μόνοι πρέπει να αναλάβουμε. 365 μέρες το χρόνο σκέφτομαι 365 τρόπους για να σε ελευθερώσω. Ακόμη κι αν χρειαστεί να πολεμήσω μόνος. Γλυκιά πατρίδα θέλω να ξέρεις, τη ζωή μου θα δώσω ελευθερία ή θάνατος. Για λέγω θάνατο γιατί έτσι πάντοτε ένας μένει αθάνατος. Ένας για όλους και όλοι για ένα. Είμαστε Έλληνες, πάμε λοιπόν, δεν φοβόμαστε κανένα. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Η ζωή σου στα χακί σου, ο υδρότας στο κορμί σου, το μελάνι στο χαρτί σου, ένα δάκρυ στην ψυχή σου και το όπλο σου στο χέρι. Ένα αθώο περιστέρι που δεν έχει πια φτερά και το λένε ελευθεριά, που αναζητά μια λιφοριά. Και χιλιάδες μονοπάτια μα του κόψαν τα φτερά και του κλείσανε τα μάτια. Μ' αυτό μπορεί και τραγουδά να είναι μαγικό, με τους στίχους του τρυπά και μαζί με ένα σκοπό. Η μελωδία μακρινή με μια άνοιξη δεμένη, σε χαϊδεύει στη σκοπιά σου, μαζί σου πανταμένη. Με χιτώνει ως τυράκι που έχει χρώμα αυτό της γης και τον ύμνο αυτό στη μάχη με ένα δάκρυ θα το πεις. Γι' αυτό θα πολεμήσω, τον υδρότα μου θα χύσω, ποτέ δεν θα τα παρατήσω και μέσα ξέρω θα νικήσω. Γιατί έχω ιερό σκοπό και δίπλα στο πλευρό του παντοδύναμο Θεό. Όσα χρόνια κι αν περάσουν, 100 χρόνια, 200 χρόνια, 300 χρόνια, 400, 500 χρόνια. Αγαπημένη μου πατρίδα, δεν θα σε ξεχάσουμε. Χωρίς ελευθερία δεν θα ησυχάσουμε. Γιατί η υπομονή έχει και όρια. Δεν μας μένουνε λοιπόν πλέον άλλα περιθώρια. Τον εχθρό πρέπει να φανίσουμε ως τον ένα. Είμαστε Έλληνες, δεν φοβόμαστε κανένα. Οι ξένες χώρες λένε βοηθάνε, πίσω μας γελάνε. Μη νοιάζεστε όμως, αφήστε τους να μιλάνε. Να γελάνε, να λένε ό,τι θένε. Στην αρχαιότητα σαν Έλληνες κάναμε και τους εχθρούς να κλαίνε. Ελευθερία ή θάνατος, διαλέγω θάνατο. Γιατί έτσι πάντοτε ένας μένει αθάνατος. Ένας για όλους και όλοι για ένα. Είμαστε Έλληνες, πάμε λοιπόν, δεν φοβόμαστε κανένα. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Εχθρέ, όταν στα μάτια σε κοιτάμε, θέλω να ξέρεις σε μισάμε. Μας πήρες ό,τι αγαπάμε και εμείς ποτέ δεν ξεχνάμε. Κι όσα χρόνια κι αν περάσουνε, εμείς ποτέ δεν θα ξεχάσουμε. Ποτέ δεν θα ησυχάσουμε, είμαστε έτοιμοι για να πολεμήσουμε. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα φθαρμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρω, χαίρω ελευθεριά.